Γεια σας, είμαστε εδώ με την Εμίλια Μπάρα. Εμίλια. Καλά, πώς με βρήκατε εμένα τη Σταρ? Ο Bodyguard τι κάνει έξω? Έχετε τίποτα νέο να μας πείτε? Έχω. Τέλος πάντων, αφού κάνετε ρεπορτάζ, θα σας πω. Η Βασίλισσα Ελισάβετ είδε το τραγούδι μου «Δεν μ' αρέσουν τα καλά παιδιά» στο YouTube και μου ζήτησε να πάω στον άκτορα του Buckingham να τραγουδήσω. Μπορείτε να μας πείτε το τραγούδι με τον Τους? Καλά, αφού είναι εδώ, που δεν είναι εδώ Τους, θα το πω μόνη μου. Τώρα θα αφήνω μόνη. Τώρα ρούφα το τρομπόνι. Οι θαυμαστές σας πώς αντιδρούν? Μ' αναγνωρίζουν. Μου ζητάνε αυτόγραφα. Και μου λένε «Μπάρα, ρούφα το τρομπόνι, ρούφα το τρομπόνι» μου λένε. Ποιο είναι το πιο ωραίο σημείο πάνω σας? Δεν φαίνεται το χείλη μου. Τι τα κάνετε και φαίνονται τόσο ζουμερά? Δεν μπορώ να σου πω, είναι μυστικό. Θα το πω και θα το κλέψουν κι άλλες. Και η Εμίλια Μπάρακ είναι μόνο μία και είναι Σταρ. Ποιος είναι ο επόμενος σας στόχος? Να πάω στη Σκάλα του Μιλάνου να τραγουδήσω. Γιατί τα καλά παιδιά γίνανε κακά. Και τα κακά παιδιά είναι πάρα πολλά. Και δεν χωράνε σε μικρά θέατρα. Πείτε μας λίγο το ρεφρέν σας. Δεν μ' αρέσουν τα καλά παιδιά. Είναι στο κρεβάτι βαρετά. Άμα θες να γίνει η αρχή, γίνε πρώτα ένα κακό παιδί. Φιλάκια.